Πάμε. Καλημέρα σας αγαπητοί φίλοι και φίλες τηλεθεατές και ακροατές. European School Radio Εκάλης εδώ, από το Γυμνάσιο Εκάλης ζωντανά. Σήμερα θα κάνουμε μια συνέντευξη. Καρέτη. Γεια σας κυρία μου. Είμαστε εδώ πέρα μαζί με την κυρία Βούλα Μάσταρη, την οποία θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις και περιμένουμε να δούμε με αγωνία τις απαντήσεις της. Καλημέρα σας. Καλημέρα, παιδιά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Υπήρξαν κάποιοι παράγοντες στη ζωή σας που σας οδήγησαν στη συγγραφή βιβλίων? Θα έλεγα πως ο βασικός παράγοντας της ζωής μου που με έκανε συγγραφέα είναι ο γιος μου. Ο πρώτος μου γιος, ο οποίος με ανάγκασε να γίνω συγγραφέας με το δικό του τρόπο. Θέλετε να σας πω πώς? Αν μπορείτε. Είναι μεγάλη ιστορία. Τόσο μεγάλη ιστορία που την έκανα και βιβλίο. Μικρό βιβλιάκι, δεν είναι χιουμοριστικό, μπορεί ο καθένας να το πάρει και να δει μέσα στις άκρες πώς έγινα εγώ συγγραφέας και πώς μπορεί ένα παιδί να κάνει το γονιό του συγγραφέα. Ο γιος μου ο πρώτος ήταν ένα σκάνδαλο. Ένα δύσκολο παιδί, πάρα πολύ δύσκολο, και κάποια στιγμή μου ζήτησε να του πω μία ιστορία. Εγώ δεν ήξερα να λέω ιστορίες έτσι προφορικά και πήγε και του πήρα ένα από το βιβλιοπωλείο. Το διάβασα και ήταν πάρα πολύ άγριο παραμύθι αυτό και κάποια στιγμή αντέδρασε ο μικρός και μου λέει όχι, δεν θέλω να μου διαβάσεις άλλο, θέλω να μου πεις ένα δικό σου. Δηλαδή με στρίμωξε, με άλλα λόγια. Ότι θέλω δικό σου, δεν θέλω από αυτό γιατί αυτό είναι άγριο. Και αναγκάστηκε και του είπα ένα δικό μου, μέσα στις άκρες ένα χαζούλικο, ένα για κάποιο παπάκι που το πήρε η μαμά του, πάπια, να του μάθει πάνω, εκείνο δεν ήθελε, κάπως έτσι. Αλλά ο γιος μου ευχαριστήθηκε, δεν το ήθελε. Του άρεσε. Και την επόμενη μέρα θέλησε να το ξανακούσει. Έλα μου όμως που εγώ δεν το θυμόμουν, διότι το είχα πει έτσι. Και τέλος πάντων, ό,τι θυμόμουν, άρχισα να του το λέω. Εκείνος εκνευρίστηκε τρομερά, διότι του άλλαζα, λέει, την ιστορία. Και στο τέλος, επειδή θύμωσε, έγινε σκαβάς, εδώ πέρα κτλ., αναγκάστηκε να πάρω χαρτί και μολύβι και να του ζητήσω να μου πει τις βασικές τέλος πάντων λεπτομέρειες, εκείνες που δεν θυμόμουν εγώ. Έστεισα με το μολύβι και το χαρτί την ιστορία, του τη διάβασα, μου είπε εντάξει, έτσι κτλ. Και τελείωσε το θέμα. Την τρίτη μέρα του ξαναζήτησε ιστορία, αλλά την ίδια. Την οποία βεβαίως εγώ είχα το χαρτάκι, το έβλεπα, του το είπα. Για κάμια 20 μέρες του έδινε το παπάκι. Μετά από τις 20 μέρες μου ζήτησε καινούργια ιστορία. Την καινούργια ιστορία όμως, για να μην περάσω την ίδια ταλαιπωρία μαζί του, τους καβγάδες, τις φωνές κτλ. Που δεν θα θυμόμουν το τι του είχα πει, αναγκάστηκα να τη γράψω. Για να έχω ένα ντοκουμέντο που λένε. Και είχα δίκιο απόλυτο, διότι την επόμενη μέρα ξανά μου ζήτησε αυτή τη δεύτερη ιστορία, την ίδια να του την πω. Εγώ όμως την είχα έτσι γραμμένη, την είπα, δεν θυμούσε κανένας και πηγαίναμε μια χαρά. 20 μέρες για τη δεύτερη ιστορία. Και κάθε φορά μου ζητούσε μια ιστορία, εγώ την έγραφα, του τη διάβαζα και πήγαινα λέγοντας μια χαρά. Μέχρι που, βλέποντας τον να ευχαριστιέται τόσο πολύ με τις ιστορίες αυτές και από σκάνδαλο να γίνεται ένα αρνάκι και ήρεμο και τα ακούγονται στην ιστορία, λέω, εδώ υπάρχει θέμα. Έχω δύναμη στα χέρια μου. Δηλαδή μπορώ με μια ιστορία, ένα διαβολάκι, να το κάνω ένα γελάκι. Και αυτό με παρακίνησε και άρχισα να γράφω πλέον ιστοριούλες χωρίς να μου τις ζητήσει ο Αλέξης ο γιος μου. Και έτσι ξεκίνησα, άρχισα να γράφω χωρίς να μου ζητάει εκείνος, να τον φωνάζω εγώ πλέον. Έλα Αλέξη, να σου διαβάσω ιστορία. Ενώ αντιστράφηκαν όλοι. Και κάποια στιγμή έτσι αυτές τις ιστορίες που έγραψα, τις είδε κάποιος που ήταν στα γράμματα
Μου είπε, πρέπει να δούμε εσύ στα λέτε, δεν προχωράς, γιατί δεν τα δίνεις αυτά που έκαψες, να στα βγάλουμε βιβλίο. Πάλι τυχερή, τα πήγε. Παιδιά, όσο μπορεί το βέλος ψηλά, στο πρόσωπό μας, όχι κάτω. Εκεί, σημάδεψε. Όχι, πάλι κοιτάξτε. Εάν χτυπηθεί το παρόν, θα σκάσει. Άλλος. Είναι πολύ καλός ποιος θα κάνει πιο πρωτότυπη. Παγκόσμια υγεία και ειρήνη. Ωραία, πρωτότυπη. Ο Μίτσος θα φύγει μαζί με τον κόψο. Ωραία. Θα πω στον πάνω. Τι χορεύεις ρε μόνε. Το μάτι τον Ευτέρη. Αφού λίσκας. Δεν το παιδί. Κάτι μου λέει το παιδί. Εσύ ειδικήθηκε. Ευτέρη, εσύ να μου σκεφτείς. Μην μου γελάμε τώρα που το λέμε, σημαίνει ότι πραγματικά δεν το έχουμε ζήσει. Είναι καλό αυτό. Δεν το ζούμε ποτέ. Αν τότε για αυτή τη στιγμή κάποιος από τη Μέση Ανατολή και έλεγε παγκόσμια ειρήνη, οι περισσότεροι θα κλαίγανε τώρα που λένε. Με τα χέρια. Εμείς σήμερα είμαστε ευτυχισμένοι και αυτό είναι πολύ καλό. Έλα, δυο είναι τελείων όμως. Και έδωσε και την υποστήριξή σου. Αριστερό γυρίσαι. Ωραία, είστε αριστερό. Κύριε Γαλτράχη, τα παιχνιδάρια δεν σε βλέπω καλά. Θα δώσεις αυτό όσο μπορείς. Και αυτό θα... Υγεία. Και το νοσοκομείο και δίπλα είναι το μητέρα του με ευθύνιο. Χαμήλη. Αυτό είναι Dragon Ball. Είναι Dragon Ball. Σκέψου το σαλάμι. Το Ωραία. Ο πρώτος λοιπόν που κατάφερε να πάρει σκέψου το σαλάμι. Του βγάλε και τη γλώσσα έξω. Το βάζελο. Το αστεράκι. Τι μας είπα θα πετύχω. Τι σου είπα θα πετύχω. Κατά μικρόνια από εδώ. Κοντέ. Έτσι. Ρίξε δεν πειράζει. Κοντέ βάζελε. Λαγέ. Θα σε κάνουμε στην φάντο. Θα το πάμε στην βάση. Ποιο μεγάλο τόσο από σένα. Σκάσε ήρθε, κάτσε πέντε. Έχουμε να τελειώσουμε με τον τρέχος και να μην. Και μην τον λύνε. Στο βάζω λες. Δεν παίρνει φάτσα. Να πάμε και το κατέβρε καμότο.
Μάλλον Δεν ξέρω να διαβάζω. κάτω με νοήματα. Νίκο. Θα έχετε πάρα πολλές υποφέρειες ιδέες.